Γεια σας. Καλησπερίζω όλο τον κόσμο. Πιο πολύ τους Ικαριανείς μου. Θέλω να μαζευτούμε όλοι σε μια πλατεία. Να μαζέψουμε Καλασνικόβα. Ό,τι έχει κατένα σπίτι του, μακέρια, ντίκανο. Ό,τι θέλει κατένα, να κάνουμε εκείνο το πούστι εδώ στο κεφάλι. Μπαμ μπαμ το πούστι. Δες τι μου κάνει εκείνος το πούστις. Δικά μου γυναίκα γκόμενα, ο δικό μου γκόμενα, δεν με μιλούσε καλά. Τραβάω τις δυο μπουνιά, σπάει τη μούτρα εγώ. Τραβάω στο πούστις πίσω όπλατα μου έρχεται. Μου δίνει καστούκι. Εγώ πέσει κάτω. Με βγάλει ένα κάτω, εγώ πέσει κάτω. Μετά εγώ σηκώνω, του τρώω την μπουνιά, τη σπάσει τη μούτρα εγώ. Και το λέω, σήκω φύγει γκαμημένε, σου γκαμίσω. Εμένα δεν με ξέρεις καλά. Το πουτάνα το κοπέλα, το δικό μου, δεν μιλάει εμένα καλά. Δεν με ξέρει αυτή καλά. Ούτε εσύ εμένα φίλε. Θα σου γκαμίσω, α. Σήκω φύγε τώρα. Μαλάκα, μαλάκα. Κλείσε ρε φίλε.